Για να δούμε. Κάτι. Desert X. Εντάξει, νομίζω καλό έχω κάνει. Η μαμά εξάτμιση. Τώρα το έχω στο Touring. Όπα. Είναι λίγο ζάκι. Λοιπόν, για να δούμε. Είναι μόλις την έχω πάρει. Έχω πάρα πολύ λίγη ώρα πάνω μαζί της. Νομίζω ότι η γεμάτη είναι γύρω στα 210 κιλά, αν θυμάμαι καλά. Θα βάλω τα σωστά νούμερα πάνω. Τώρα μπορεί να λέω λίγο του κεφαλιού μου, ότι θυμάμαι ότι διάβασα πριν την πάρω. 110 κάτι άλογα. Πολύ τσιρίζει το φρενάκι πάντως. 19 κάτι λοιπόν έλεγα και έχει. Δεν έχει heated grips αυτό. Δεν βλέπω να έχει heated grips, όχι δεν έχει. Έχει cruise control και quick shifter πάνω και κάτι ηλεκτρονικά γενικά πρέπει να έχει lean sensitive, έχει διάφορα. Δεν μπορώ να πω ότι τρελαίνουμε για το display εδώ, εννοώντας για το μέγεθός του. Δεν με ενοχλεί το κάθετο. Δεν πέθανε για το κάθετο, αλλά με ενοχλεί λίγο, είναι πολύ μικρή η οθόνη. Αλλά είναι βανάγνωστο, έτσι, είναι πεντακάθαρη. Δεν έχει, πώς το λένε, είναι καθαρά όλα φαίνονται, εγώ τα βλέπω ξεκάθαρα όλα. Α, βλέπεις και θερμοκρασία κινητήρα εδώ. Εδώ είναι η εξωτερική θερμοκρασία, 22, σιγά μην έχει 22. Τέλος πάντων, τι ταχύτητα είσαι, στροφές κλπ. Έχω διαβάσει για θερμοκρασίες ότι ανεβάζει ψηλές. Θα ήθελα να δω τώρα εδώ αν ανεβάζει, να δω κάποια πραγματάκια. Είναι μία από τις μηχανές που με ενδιαφέρει πολύ. Είναι πανάκριβη θεωρώ, εγώ τουλάχιστον, για το δικό μου budget, έτσι. Αλλά τη βρίσκω πολύ όμορφη, όπως είπα. Είναι σίγουρα μία από τις υποψήφιες. Τώρα πάμε να δούμε εδώ. Αλλά νιώθω αέρα εδώ δεξιά-αριστερά στους ώμους και στο πρόσωπό μου. Εγώ με ένα 80, λίγο πάνω από το στο μέτωπο, αν θες, τέλος πάντων. Νομίζω ότι είναι λοιπόν αρκετά μαλακή. Τώρα ρυθμίζονται βέβαια όλα, καλά δεν λέω. Ναι, ρυθμίζονται, θα την ήθελα. Ωραίο, λίγο πιο σκληρή. Γιατί τη νιώθω λίγο να χορεύει. Ενώντας πάνω κάτω πάει rolling, αυτό. Εδώ ας πούμε τώρα ήμουνα με πέμπτη ταχύτητα, είχα πέσει αρκετά, έτσι. Ωραίος κινητήρας, μ' αρέσει.
Για να δούμε, νεκρά βρίσκουμε εύκολα. Είναι ψηλή ρε γάμο, πολύ. Ναι, νεκρά μια χαρά. Μια χαρά. Λοιπόν, ναι, αυτό που είδαμε τον αέρα τώρα στα 150 που πήγαινα θέλει σίγουρα πιο ψηλή ζελατίνα. Γιατί φέρνει πολύ φασαρία κυρίως, δεν φέρνει τόσο πολύ αέρα όσο φασαρία για κάποιο λόγο. Τώρα είναι θέμα στροβιλισμών, δεν ξέρω τι είναι. Φαίνεται πολύ ευέλικτη, δηλαδή άπαξ και ξεκινήσεις τα κιλά δεν τα νιώθεις, μη σου πω ότι φαίνεται, γίνεται πολύ πιο ευέλικτη από ό,τι περίμενες. Σίγουρα θα άλλαζα εξάτμιση. Οριακά ακούγεται σαν αγροτικού τύπου κάπως, ή δεν είναι του γούστου μου, έτσι, δεν έχει να κάνει, σ' άλλους αρέσουν αυτά. Το γκάζι πάντως είναι πάρα πολύ ωραίο. Υδραυλικό συμπλέκτη αν θυμάμαι καλά. Ναι, έτσι αλλιώς έχει εδώ το δοχείο φαίνεται. Brembo είναι αυτό εδώ, ό,τι βλέπω καλά. Θα βάζω όλα τα σπέκ για φρένα και τέτοια, παιδιά. Εντάξει, κάνει 20.000 ευρώ μηχανή, προφανώς έχει τα καλύτερα, έτσι, από τα καλύτερα anyway, τέλος πάντων, υλικά πάνω. Δεν υπάρχει λόγος να το συζητάμε. Για να δούμε εδώ τι είπε. Πατάμε συνεχόμενα. Sport. Το επιλέξαμε και ο Θεός βοηθός. Για να δούμε το quick shifter. Ναι, είναι λίγο περίεργο το quick shifter. Μου είπε και στη Ducati ότι καλό είναι όταν να ανοίγεις τον γκάζι και να τραβάς, όχι να είναι σταθερό το γκάζι για κάποιο λόγο. Το κυβότιο μου φαίνεται μαλακό, αλλά και πολύ καταλαβαίνεις ότι αλλάζει τα σχέση, ενώ κάνει κλακ, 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 όχι ενοχλητικά, αλλά το λέω για καλό, δεν το λέω για κακό. Ναι, και ήδη με το σπορ το καταλαβαίνεις ότι έχει γίνει πιο νευρική. Ναι, νομίζω το quick shifter στο Tiger ήταν πολύ καλύτερο. Εδώ είναι σαν να χάνει ένα δευτερόλεπτο, δεν ξέρω πώς να το πω. Κάτι με χαλάει, άμα το εντοπίσω θα το πω καλύτερα. Ναι, θέλει λίγο αποφασιστικές κινήσεις το quick shifter. Και το Salzman γενικά είναι κλακ, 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 αυτό που είπα και πριν. Νομίζω το καλύτερο καντράν, ξαναγυρίζω λοιπόν σε αυτό που έλεγα, το καλύτερο καντράν νομίζω το έχει το F900, το οποίο το έχω πάρει βόλτα, αλλά το βίντεο έκανα μαλακία, πώς σας φάνηκε, θα πρέπει να το ξαναπάρω βόλτα. Και είναι και νομίζω και σε τρομερή τιμή το F900, γιατί έχει τα πάντα, Krapovic, χτερμένα grip, ό,τι μπουρδα μπορείς να φανταστείς, quick shifter ξέρω εγώ, έχουν κάτι προσφορές τώρα με 14,5, τρομερή τιμή. Και έχω την αίσθηση ότι είναι πιο νευρικό από αυτό, πιο απότομο. Ωραίο είναι, δεν το λέω, απλά λέω τώρα πως μου έρχεται να αναμνήσεις, έτσι. Λοιπόν, πίσω στο Desert X. Ίσως, όπως είπα και πριν, στο πιο όμορφο on-off adventure που υπάρχει στην αγορά, για μένα τουλάχιστον. Πρέπει να πάω δεξιά. Μαλακία. Τα φρένα έχουν πολύ καλή αίσθηση, μαλακά. Wow, αυτό είναι ανεμιστήρας που ακούγεται. Ναι, μαλάκα. Ακούγεται. Για ακούστε. Ναι. Και ζέστη. Θα έλεγα ότι έχει. Θα έλεγα ότι έχει και έχει και πολύ καλή. Ακριβώς κατά τη σέλα. Ναι, δεξί πόδι.
Και κάτω από τη σέλα εγώ νιώθω. Γιατί ήρθα από εδώ γαμώ την που... Σαν να με τελιβεράς ήρθα σήμερα. Ναι, λοιπόν, service που ρώτησα, γιατί και του κάτι είναι αυτή, ρώτησα πόσο έχει περίπου το service, αλλά γυλαδιών μου πάνε 170, εντάξει, μου φαίνεται τέρμα υπερβολικό. Και δεν ξέρω τώρα τι γίνεται στη ρύθμιση βαλβίδων που είναι στις 30.000. Τι σημαίνει αυτό σαν κόστος? Η αλλαγή φίλτρου αέρα, γιατί είδα λίγο, γιατί την έψαξα, ξαναλέω, ωραίος, με ενδιαφέρει σαν μηχανή. Το φίλτρο αέρος είναι παλούκι για να βγει, οπότε λίγο άμα το σκέφτεστε, εντάξει, σκεφτείτε λίγο, θα μου πεις μια Ducati παίρνεις, τι περιμένεις, αλλά σκεφτείτε λίγο και το κόστος κτήσης μιας τέτοιας μηχανής, έτσι. Συν τα έξτρα της που θέλει κάγκελα προστασίας σίγουρα, τα οποία μας την ασχημένουν ρε γαμότο, αλλά θέλει, γιατί είναι αλουμινένιο εδώ το ντεπόζιτο, οπότε άμα σου πέσει δεν θα είναι ωραία. Τι άλλο θα βάζα? Είπαμε την ψηλή, την Touring, την πιο ψηλή τέλος πάντων, νομίζω έχει 3 κλίμακες. Τη μεσαία θα βάζα, όχι την πιο ψηλή, γιατί είναι σαν να βάζεις τζαμαρία μπροστά η άλλη. Εντάξει, σήμερα υποτίθεται έχει 20 βαθμούς. Μου έρχεται μια ζέστη στα πόδια και όπως είπα και στη σέλα από κάτω λίγο. Υποθέτω ότι το καλοκαίρι με 35 ας πούμε βαθμούς δεν θα είναι ό,τι πιο ευχάριστο. Βέβαια να πω, εγώ έχω και το σπίτι του είναι το 1200, το οποίο είναι, εντάξει, θερμοφόρα κανονική, οπότε έχω συνηθίσει και δεν μοιάζει να με ενοχλεί. Ναι, ήθελα να ξαναβγώ έτσι να πάω λίγο γρήγορα, να δω αν έλεγα μαλακία. Φαίνει πολύ θόρυβο στο κράνος, μετά από κάποια ταχύτητα, μετά τα 100 εγώ θα έλεγα, και σκάει εδώ στους ώμους ο αέρας και όπως έλεγα και πριν στο μέτωπο. Οπότε σίγουρα θέλει την πιο μεγάλη, πώς τη λένε, ζελατίνα, ασυζητητή. Δεν είναι λίγο. Είναι σίγουρα μια υποψήφια, αλλά η τιμή με φρενάρει πολύ. Με τις 20.000, για να καταλάβετε, που έχει αυτή σχεδόν, παίρνεις το Tiger το Rally με μπαγκάζια, τριβάλιτσα, με θερμαινόμενες σέλες και για τους δύο, με θερμαινόμενα grip, με link sensitive, όλα αυτά. Οπότε, και μιλάμε για μια Triumph, έτσι, δεν σας λέω να πάρεις μια Κινεζιά. Οπότε εκεί είναι λίγο αυτό που με φρενάρει κυρίως. Ναι, θέλει σκέψη.
Λοιπόν, κάτσε να τη δούμε λίγο από εδώ. Όμορφα φανάρια, ρετρίλα, ειτήλα, ναϊντήλα τέλος πάντων. Πολύ όμορφη, πάρα πολύ όμορφη. Και έχω δει, όπως έλεγα και πριν, εδώ κάτι αυτοκόλλητα βγαίνουν, μπαίνουν στο τάγκ εδώ. Θα βάλω φωτογραφίες να τα βλέπετε τώρα που την κάνουν άλλο πράγμα εντελώς. Υπάρχει και ένα πολύ ωραίο theme από Lucky Strike. Λοιπόν, αυτά. Θα πούμε στο επόμενο. Πάντα όρθιοι και να περνάτε καλά.